Λοιπόν, κάναμε τις συστάσεις, φυσικά να τελειώσουμε σχετικώς. Δευτέρα σήμερα, σε σχέση με τις προβές του αφιερωμένου προγραμμό, σήμερα έχουμε δύο επαγγελματίες προβές, και θα έρθει ο Αντώνης Νερά, οι οποίοι θα μου μιλήσουν για τον ρόλο τους στις δουλειές τους, που το πρόγραμμα για αυτές να το δούμε πολύ φορά. Αλλά να δείτε εσείς στην πράξη πώς την καθημερινότητα των επαγγελμάτων των εισπάτων και κάποια άλλα στοιχεία που θα παρουσιάσουν καθένας τους. Και δώσω το λόγο να πεις τα δουλειά σου, να πεις τι κάνεις στην εταιρεία, είναι να βρίσκεσαι στην δρόμο, η εταιρεία. Και εσύ ουσιαστικά είναι. Ναι, είναι training κομμάτι. Καλημέρα, καλημέρα. Ποιο τμήμα είσαστε? Διοίκηση επιχειρήσεων. Έκαμε επιλέξεις σε sustainability κομμάτια μέσα στο course ή ακόμα. Όχι. Ναι. Και η ESG, ας πούμε, τούτα. Όχι. Ναι, ναι. ESG, ας πούμε, environmental, social governance. Εντάξει, τέλεια, να τα δούμε μαζί. Α, ναι, εντάξει, το ESG όμως έχει για investment. Ναι, ναι. Τέλεια, ναι. Οκ, ναι, εγώ ήμουν χρόνια σε περιβαλλοντικό μικείο, είμαι βιολόγος και περιβαλλοντική βιολογία που έκανα στην Ολλανδία. Και ήμουν χρόνια σε μικείο στην Κύπρο και Βρυξέλλες. Ήταν λίγο το κομμάτι της πολιτικής σε θέματα βιωσιμότητας. Και τώρα, το τελευταίο χρόνο, είμαι στην Grow Sustainability Consulting, που βασικά βοηθούμε εταιρείες να γίνουν πιο βιώσιμες σε θέματα περιβαλλοντικά και κοινωνικά. Έχουμε διάφορους πελάτες, ξενοδοχεία, ας πούμε, έχουμε πολύ shipping, ναυτιλία στην Κύπρο. Άρα βοηθούμε τους εκείνους να βρουν λύσεις για να γίνουν έτσι πιο αποδοτικοί σε θέματα ενέργειας, νερού κτλ. Και εγώ είμαι στο training κομμάτι, άρα πάω και βρίσκω τους και κάνουμε trainings, να καταλάβουμε κάποια πράγματα και βάλουμε τα σε έναν πλαίσιο. Μπορούν να δουλεύουν κάθε χρόνο, να δείχνουν αν καλυτερεύουν ή όχι. Σήμερα η παρουσίαση μας είναι να εστιαστεί στο κομμάτι διαχείρισης της βιωσιμότητας της επιχειρήσης και ελπίζω να σας πείσω ότι το να νοιάζεται μια επιχείρηση μπορεί να κερδίσει. Είναι κόστος να νοιάζεσαι για το περιβάλλον και την κοινωνία. Αυτό είναι το στοίχημα. Λασσάμε. Τέλεια. Δεν το είπαμε το. Οκ. Τελειώνουμε με ένα βιβλίο που διάβασα σε κάποια φάση, που ήταν ένας Αμερικάνος, έτσι να πούμε λίγο στο context. Ήταν ένας Αμερικάνος που ήρθε σε επαφή με έναν ηθαγενή στη Βόρεια Αμερική και μάθαινε τους τρόπους του, πώς λειτουργούσαν τότε και επί χιλιετίες, πώς διαχειρίζονταν τη φύση προς όφελος τους. Μια πολλά γραφή στο βιβλίο λέει ο παππούς, grandfather, ονομάζεται το βιβλίο, ότι πρέπει να κοιτάμε προς το μέλλον και να αφήνουμε μια μεγάλη κληρονομιά στα παιδιά και τα εγγόνια μας. Πρέπει επίσης να αφήνουμε τον κόσμο καλύτερο από ό,τι το βρήκαμε, έτσι εκπληρώνουμε το πεπρωμένο μας ως φύλακες της γης. Άρα ήταν πολλά κεντρικό μες στη φιλοσοφία τους, το ότι είναι φύλακες της γης. Ήταν από τα πιο μεγάλα υποχρεώσεις τους. Και χαρακτηριστικά πάλι μέσα στο βιβλίο
αναφέρεται κοινός ο Ιθαγενής, ξέρω εγώ, είχα συζητήσει το 1900 πάνω από το Λυκείο και ανάφερε του μαθητή του ότι τον καιρό που έκαναν να διαχειρίσουν τα δάση τους, δηλαδή πιάννας ήταν τροφοσυλλέκτες. Και πιάννας ότι ήταν να πιάσουν το δάσος, σε εκείνον το δάσος που ήταν ενεργή, ήταν πιο υγιές το κομμάτι του δάσους, που το δάσος που δεν είχε άνθρωποι μέσα. Επειδή όντως είχαν τον τρόπο να φύλακες της γης, δηλαδή να προσέχουν πόσο είναι να κυνηγούν, πόσο είναι να κυνηγούν, ή εκλαδεύκαν με συγκεκριμένο τρόπο μες στο δάσος, που το δάσος αναγεννά, δεν είχε επίπτωση αρνητική. Κάθε άλλο ήταν θετικό. Δυστυχώς όμως, και όπου βλέπουμε σήμερα δεν είναι το ίδιο. Θεωρούμε ότι κόφουμε τα δάση μας χωρίς να αναπληρώνουμε σε βαθικές βαθμών. Να βάλουμε παράδειγμα το Αμαζόνιο, τεράστιο θέμα, που κόφουμε τα δάση για να έχουμε φάρμες με αγελάδες, για παράδειγμα, για να τρώμε εμείς μπέργκερς. Άρα δεν υπάρχει πλέον η συνείδηση που υπήρχε πιο παλιά. Και τέλος, ένα κλασικό παράδειγμα μη βιώσιμης διαχείρισης φυσικών πόρων στην περίπτωση. Εντάξει, δεν με βοηθά που είναι PDF τελικά. Να κάνουμε ένα slide, έχετε τηλέφωνα, είναι. Κολευκές. Αχα, ξαναπάτησα. Πάμε. Δεν το δείχνω. Και αν μπορείτε να κάνετε το QR. Και please, ναι, ονομάστε τα πιο επίγουσα, είδαμε το κομμάτι με τα δάση, είναι ένα θέμα που υπάρχει τώρα. Ονομάστε τα πιο επίγουσα κοινωνικά και περιβαλλοντικά θέματα της εποχής μας. Πιστεύετε εσείς είναι τα πιο κρίσιμα. Όχι, εκείνο ήταν giveaway, είναι πρέπει. Ναι, σκεφτείτε τα περιβαλλοντικά θέματα της εποχής μας, κοινωνικά, και εκείνα είναι εξίσου σημαντικά. Απαντάτε, στέλνετε τα και να δούμε μαζί τι σκεφτείτε. Και συνεχίστε να προσθέτετε. Αντίπαση του περιβάλλοντος, ποιος το είπε. Α, εσύ. Εξήγα. Ναι, τι εννοείς ακριβώς. Θα σε πάω. Υπερκαταναλωτισμός, ποιος το είπε.
Γεια σου, Νικόλα. Γιατί είναι πρόβλημα. Ήρθαν νόμος, μπορεί να φτιάχνουν ένα πράγμα. Και τώρα στην κοινωνία, γιατί ενώ ότι πρέπει να φτιάξει ένα καινούργιο τηλεφώνο, κάτω από τα ή ένα καινούργιο στην Κίνα, που δεν θα καμπάγια κάτω από τα πρέπει να δώσεις είναι να τα πετάξεις. Επειδή θα το σαρρώνει λόγω συνήθως θέλει το καλό να Ναι, είναι η μανία που είναι ανανέωση, συνέχεια να κάνουμε το πιο καινούργιο. Γιατί τούτο είναι η βάση του προβλήματος. Δηλαδή, ότι θέλουμε τόσα πολλά αγαθά, πρέπει τώρα εμείς και σαν σύμβουλοι να μπαίνουμε στις εταιρείες ή εκείνοι που παράγουν ρούχα και ηλεκτρονικές συσκευές, θέλουν ένα push, μια πίεση για να γίνουν πιο περιβαλλοντικά ορθές, αλλά στην ουσία να είμαστε εμείς πιο χαλαροί στο να αγοράζουμε πράγματα. Ήταν μια πιο λίγη πίεση. Άρα ήταν το βασικό πρόβλημα. Άλλο γράψαμε, δεν υπάρχει πουθενά να χρησιμοποιήσει. Αντώνης, Γεια σου, Αντώνη. ενώ στον τρόπο να στην Κύπρο, το Λιδιάνε λατσούν. Παράδειγμα. Έχει πολλά πράγματα στο βυζί. Μπράβο. Καλό άζουμε, για παράδειγμα. Και ο καφές. Τούτα πράγματα που σιγά σιγά ιδανικά να πάμε σε πιο reuse, που να μπορούμε να κάνουμε επαναχρησιμοποίηση, που πάλι πώς να βοηθήσει να κάνουμε επαναχρησιμοποίηση. Μπράβο, θα χρειαστεί εσύ παράδειγμα. Ή να πρέπει να συνάμε τα σκουπίδια από τους δρόμους. Έτσι, ας πούμε, είδα στη Λεμεσόν τώρα ένα τεράστιο movement που καθαρίζουν τους δρόμους. Αν δεν είχαμε τόσα single use μιας χρυσής, δεν θα πρέπει να σκοτεύουμε χρόνο και λεφτά για λίγο. Ναι. Το να έχει υπερκαταβολισμό του business παρήγγελος, γιατί έτσι γίνεται το χρήμα, το business έτσι το σκοπός, το να κάνουμε τα πολλά στη συνέχεια. Επειδή τώρα θα σταματήσει, πώς μπορούμε να το κάνουμε αυτό το πράγμα, οι εταιρείες να βοηθήσουν στο πιο ρυθμό, αλλά πρέπει να το κάνουμε πιο φιλικά προς το περιβάλλον. Eco-design, ας πούμε. Εντάξει, να φτάσουμε σε εκείνο, αλλά υπάρχει μια εταιρεία, το Fairphone, που μάθηκε ακόμα. Και αν χαλάσει κάτι, μπορεί να το αναπληρώσεις, δεν χρειάζεται συνέχεια να πιάνεις καινούργιο. Μιλώ για full παραγωγή. Ναι. Επειδή αυτά σταματούν το ξέρετε να πουλούσε, χρειάζεται θεωρία που έχεις στη μαγιά με από Ναι, επειδή δεν πας στο μοντέλο της, είναι το κομμάτι του profit μόνο. Να φτάσουμε μετά. Ωραίος. Τέλεια, πάμε να συνεχίσουμε. Ναι, εντάξει, ονομάσαμε αρκετά τα περιβαλλοντικά. Ήσουν κάποιος αναφέρει κοινωνικό θέμα, δεν το προσέξα. Στα κοινωνικά θέματα εννοείται το κομμάτι της φτώχειας, που δεν υπάρχει ίση κατανομή πλούτου, οικονομική ανισότητα, βλέπουμε το στην Κύπρο, σε μεγάλο βαθμό με τα ενοίκια, για παράδειγμα. Ποιος μπορεί να έχει σπίτι, ποιος δεν μπορεί, είναι μεγάλο θέμα κοινωνικό. Κλιματική κρίση, θα φανεί ειδών, θέμα βιοποικιλότητας και πολέμοι μέσα. Τούτα όλα είναι περιβαλλοντικά και κοινωνικά θέματα που καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε. Τώρα εντάξει, αρχίσαμε με τον Ινδιάνο. Ήταν πιο απλά τα πράγματα τότε. Πλέον όμως, είμαστε σε ένα καπιταλιστικό σύστημα, τα πράγματα είναι πολλά πιο δύσκολα να βρεις λύσεις και να το δουλέψει για όλους. Άρα χρειαζόμαστε και πιο θέλουμε σύμβουλους, επιστήμονες, πολιτικούς για να βρουν τρόπους πώς να γίνουμε πιο βιώσιμοι. Σε αυτόν τον πίνακα βλέπουμε διάφορα πρότυπα που έχουν αναπτυχθεί. Τους στόχους βιώσιμης ανάπτυξης, εξανακούτε τους. Στόχοι βιώσιμης ανάπτυξης, τα SDGs, είναι συγκεκριμένοι στόχοι που τα Ηνωμένα Έθνη, που πρέπει μέχρι το 30 να φτάσουμε και σε θέμα φτώχειας, κλιματική κρίση, και είναι σε level χωρών,
Αλλά μετακυλίεται και οι επιχειρήσεις πρέπει σιγά σιγά, όχι σιγά σιγά, γρήγορα, να κάνουν παραπάνω πράξεις για το περιβάλλον και την κοινωνία. Τώρα, και να συμφωνηθήκαν και τότε έχουμε και άλλα πρότυπα που βοηθούν εταιρείες να γίνουν πιο ορθές σε αυτά τα θέματα. Καταλήξαμε σε μια καινούργια οδηγία στην Ευρωπαϊκή Ένωση, το CSRD, Corporate Sustainability Reporting Directive, και η Ευρώπη πλέον έβαλε συγκεκριμένα όρους πώς μια επιχείρηση να δείξει και της κοινωνίας και στους investors, στους επενδυτές, το performance, μιλάμε στα αγγλικά, την απόδοση. Δηλαδή, τι μετρήσεις να μου δείξεις για τη διαχείριση νερού, ή για την πόση ενέργεια καταναλώνεις. Άρα, τούτα, η οδηγία μας είναι τα πρότυπα European Sustainability Reporting Standards, είναι η βάση στην Ευρώπη, που πρέπει να ακολουθούν οι εταιρείες. Τώρα, σε αυτόν τον βαθμό μας τώρα, μόνο οι μεγάλες εταιρείες πρέπει να κάνουν το reporting, σιγά σιγά όμως, να φτάσει στις πιο μικρές. Τώρα, τι πρέπει να κάνει μια επιχείρηση? Δηλαδή, τι πρέπει να δείξει σε το report? Και εννοείται το report, δεν είναι να λύσει το πρόβλημα. Απλά να δώσει το πλαίσιο και να δείξει μια επιχείρηση σε ποιο βαθμό βρίσκεται στο θέμα βιωσιμότητας και να μπορεί και ο επενδυτής να δει και να επενδύσει ανάλογα. Επειδή πλέον οι επενδυτές βλέπουν και τα θέματα. Τι πρέπει να έχει μετά? Πρέπει να αναφέρονται τούτα όλα τα θέματα. Το κομμάτι του περιβάλλοντος, το E, κλιματική αλλαγή. Ποιο είναι το θέμα? Πώς μπορεί μια επιχείρηση να συμβάλλει θετικά στο θέμα της κλιματικής αλλαγής? Ακριβώς. Τους ρήπους, τις εκπομπές. Διαχείριση νερού. Στην Κύπρο, εντάξει, είναι πολλά μεγάλα θέματα νερό. Μπορούμε να σκεφτούμε για παράδειγμα τα golf courses της Κύπρου. Έχουν αρκετή επίπτωση στο θέμα του νερού. Πρέπει να φαίνεται στον το report και πρέπει να βάλουν και στόχους να δείξουν ότι γίνονται καλύτερα. Θέμα βιοποικιλότητας και διαχείριση αποκρίτου. Μετά έχουμε το κομμάτι που είναι το social, το κοινωνικό. Οι εταιρείες πρέπει να δείχνουν πώς οι υπαλλήλοι τους αν είναι happy. Αν έχουν τώρα θέλουμε εταιρείες που κάνουν wellness programs, όπως βάσει spa, κάνουν team building, τα όλα, βοηθούν στο score στις εταιρείες, να δείξει ότι προσεγγίσεις τους υπαλλήλους. Για τις συνθήκες, τους, αλλά και την τοπική κοινωνία. Ποια είναι η σχέση σου? Έχετε μια εταιρεία από το εξωτερικό, για παράδειγμα, στην Κύπρο, και πρέπει να δείξει πώς συμβάλλει και στην τοπική κοινωνία. Και το τελευταίο είναι το θέμα της διακυβέρνησης, το governance, που έχουμε θέματα, για παράδειγμα, δωροδοκίας, bribery, διαφθοράς, σύγκρουση συμφερόντων. Και πάλι πρέπει να δείξουν εταιρείες αν έχουν κάποιες πολιτικές. Δηλαδή, να υπάρχουν επιπτώσεις σε μια εταιρεία που δείχνει ότι έχει θέματα διαφθοράς. Εντάξει, εδώ είναι το ESG που λέμε. Πράγμα που είναι περιπλένος, γιατί τούτα που είδαμε σαν υποχρεώσεις που έρχονται από την Ευρωπαϊκή Ένωση, το κράτος και αναγκάζει τις εταιρείες να κάνουν περισσότερα για αυτά τα θέματα. Τώρα, γιατί να μοιάζει μια επιχείρηση πραγματικά, είναι παραπάνω το οικονομικό. Σωστά. Πρώτα απ' όλα, οι επενδυτές προτούν πλέον στα κριτήρια που έχουν οι επενδυτές
Ένα από τα κριτήρια είναι το ESG. Το θέμα περιβάλλοντος, κοινωνίας και διακυβέρνησης, τι κάνεις σαν εταιρεία, δείξε μου, αλλιώς, αν είναι χαμηλό το σκορ σου, έφτασε τόσο χρηματοδότηση. Τα πρόστιμα μη συμμόρφωσης, τα αξιών και το κράτος, διαχείριση ρίσκου, το είναι πολύ σημαντικό. Το να είσαι πιο περιβαλλοντικά ορθός, μπορεί να μειώσεις το ρίσκο σου. Μπορεί να σκεφτείτε καμιά... Πώς γίνεται το πράγμα. Μπορεί να σκεφτείτε κάτι. Μπράβο. Η εταιρεία είναι σωστή στη χρησιμότητα, όταν θα εκπαιδευτούν να αποδείξουν για άλλα. Ακριβώς. Και είναι το θέμα reputation. Δυσφήμιση. Πρέπει να σκεφτείτε κάποιο ξενοδοχείο που έγινε κάτι με τους πελάτες και μπορεί να πέθανε, να θυμούμε, πέθανε κάποιο μωρό στην πισίνα. Φτάνει σε τα θέματα, στο κοινωνικό κομμάτι. Επειδή σημαίνει ότι δεν προσέχεις τους πελάτες σου. Και αν έχεις ρίσκο, δεν να χάσεις πελάτες. Αυτή είναι η αποδοτικότητα. Πρέπει να σκεφτούμε μείωση ενέργειας, απευθείας γλιτώνεις κόστη. Διάλογος με ενδιαφερόμενα μέρη. Σε το ταξίδι της βιωσιμότητας κάθε επιχείρησης, έρχεσαι σε επαφή με όλους τους προμηθευτές σου και άλλους τους πελάτες σου για να ρωτήσεις, να μάθεις τι θέλεις. Και τούτο πράγμα δυναμώνει πάντα την επιχείρηση. Και σε γενικές γραμμές βοηθά στη μακροπρόθεσμη ανθεκτικότητα μιας επιχείρησης. Τώρα, στο κομμάτι της δουλειάς που κάνουμε εμείς, σαν διαχειριστές βιωσιμότητας, ακολουθούμε το μοντέλο, που είναι το μοντέλο του ESRS, τα European Sustainability Reporting Standards. Και ποιο είναι το approach. Πρώτα ξεκινούμε με την activity, το assessment. Καθόμαστε όλοι μαζί και βλέπουμε ποιες είναι οι επιπτώσεις που έχεις εσύ σαν μια εταιρεία, σαν εταιρεία. Έναν golf course να έχει παραπάνω επιπτώσεις στο νερό παρά μια ναυτιλιακή. Σωστά. Ρίσκα, θεωρούμε το από το κομμάτι το οικονομικό. Δηλαδή, εσύ σαν ναυτιλιακή, αν κάνεις ένα ατύχημα στη θάλασσα, να γεμώσει πετρέλαιο, η θάλασσα είναι λεξούλας. Αν τεράστιο το ρίσκο. Επειδή να έρθουν πρόστιμα, η δυσφήμιση, να υπάρχει και reputational damage, είναι το ρίσκο αυτό που βλέπουμε εμάς. Και εννοείται τις ευκαιρίες. Επειδή ο κόσμος μοιάζεται περισσότερο πλέον. Ή βλέπουμε ότι υπάρχει μεγάλη πίεση στο να γίνουμε πιο βιώσιμοι. Υπάρχουν και τεράστιες ευκαιρίες. Για παράδειγμα, με τα single use, τα προϊόντα μιας χρήσης, βλέπουμε εταιρείες τώρα που φτιάχνουν καινούργια προϊόντα, άρα είναι ευκαιρία. Επειδή υπάρχει αυτή τη συζήτηση, είναι ευκαιρία για μια επιχείρηση να φτιάξει τα πράγματα. Άρα ξεκινούμε με το τι είναι σημαντικό για μια εταιρεία να δώσει κεφάλαιο και ενέργεια μας. Μετά πάμε στο κομμάτι της στρατηγικής, άρα βλέπουμε τι πολιτικές έχεις σαν εταιρεία. Έχεις περιβαλλοντική πολιτική, έχεις health and safety, ασφάλεια και υγεία. Τι δράσεις μπορείς να κάνεις, πόσο κεφάλαιο μπορείς να δώσεις για να αλλάξεις κάποια μηχανήματα που να κάνουν την εταιρεία σου πιο αποδοτική σε θέματα ενέργειας. Και πολλά σημαντικό, πάντα να υπάρχουν στόχοι. Θεωρούμε πολλές εταιρείες που βγάλουν σε reports και γράφουν αυξήσαμε 10% ή μειώσαμε την ενέργεια μας κατά 10% φέτος. Ποιος ήταν ο στόχος σου όμως. Κάπου πρέπει να φτάσει, επειδή μπορεί τον άλλο χρόνο να μπαίνει και να πειράζει. Δεν υπάρχει περίπτωση.
Και στο τέλος θα λέμε στο κομμάτι της ανάπτυξης. Reporting, που να ρίξεις την απόδοση σου. Και ένα πολύ σημαντικό κομμάτι του reporting είναι η διαφάνεια. Υπάρχει διαφάνεια. Είναι πάρα πολλά δύσκολο να είσαι πραγματικά βιώσιμος. Sustainability. Να είσαι sustainable. Αλλά το σημαντικό είναι να δείχνεις τα βήματα σου και να υπάρχει διαφάνεια και προς τον κόσμο σου, στους επενδυτές και στην κοινωνία γενικά. Εντάξει, άρα το πράγμα έτσι ξεκινούμε με κάθε πελάτη. Και να δούμε πώς να φτιάξουμε τη στρατηγική τους. Θα έχουμε ένα παράδειγμα, κοινωνικό θέμα. Μπορούμε να σκεφτούμε μια εταιρεία στην Κύπρο developer, για παράδειγμα. Συνθήκες εργασίας. Είναι θέμα ESG. Υπάρχουν, ας πούμε, περιπτώσεις θερμοκρασίας και ατυχήματα. Τι πρέπει να κάνει μια εταιρεία, πρέπει να έχει πολιτική ασφαλείας, ωράρια για απαγορεύσεις, δηλαδή ωράρια για απαγορεύσεις, πότε δικαιούνται το καλοκαίρι που υπάρχουν μεγάλες θερμοκρασίες, το εξοπλισμό που σαν εταιρεία και πάλι να έχεις στόχους μείωσης. Και στο τέλος να έχεις KPIs, να έχεις δείκτες. Πρέπει να δείξεις ότι εγώ έχω καθόλου ατυχήματα. Στις μεγάλες εταιρείες που βλέπουμε έχουν πάρα πολλούς υπαλλήλους, κάτι είναι να τύχει. Αν δεν έχεις πολιτική health and safety, να έχεις τεράστιο θέμα. Δάμε ένα περιβαλλοντικό θέμα, σκεφτούμε τα ξενοδοχεία στην Κύπρο, έχουμε και εμείς κάποιους πελάτες, διαχείριση νερού. Το θέμα που πρέπει να βρούμε. Υπάρχουν μεγάλες ποσότητες κατανάλωσης νερού, πισίνες, κήποι. Και υπάρχουν και κάποιες δράσεις που μπορούμε να κάνουμε. Και κατευθύνουμε τους σε συγκεκριμένες δράσεις που μπορεί να αποφέρουν και οικονομικό όφελος. Ξεκινώντας πάντα από τις πολιτικές, αν υπάρχει περιβαλλοντική πολιτική, και μια δράση που μπορεί να κάνουν είναι η ανακύκλωση νερού. Που είναι πράγμα που γίνεται στην Κύπρο. Έχει αρκετά ξενοδοχεία που ήδη πιάνουν το νερό που τα ντους, για παράδειγμα, και χρησιμοποιούν τα. Έχουν μονάδα επεξεργασίας στο ξενοδοχείο το ίδιο και ποτίζουν τους κήπους τους. Πάλι, θέμα είναι εσύ. Πρέπει να δείξεις πάλι ότι μειώσεις την κατανάλωση και τους στόχους που έχεις βάλει. Συνήθως πάει στο 2030 και για το κλίμα μέχρι το 2050. Πάλι στόχους. Και τελευταίο παράδειγμα, θέμα διακυβέρνησης. Εδώ βλέπουμε το πολλά στις ναυτιλιακές. Υπάρχουν μεγάλα θέματα διαφθοράς και δωροδοκιών. Βάσει σε άλλες χώρες και να μπουν στο λιμάνι, πρέπει να δώσουν κάτι και έχει έτσι περιπτώσεις. Πάλι, τούτο μπορεί να είναι θέμα, γιατί είναι θέμα με μια εταιρεία. Εντάξει, έκανα δωροδοκία, παρακάτω. Ναι, και χάνει και λεφτά επειδή πρέπει να δωροδοκίσει. Αυτό είναι θέμα διακυβέρνησης, τον G, ESG. Και συνήθως οι εταιρείες βάλουν στα στόχο να έχουν μηδενικά περιστατικά. Τι είναι το χρόνο. Ναι. Ναι. Αν η επιλογή για μια εταιρεία από ένα λιμάνι που δεν ισχύει την πρακτική ή συστημικό το πρόβλημα. Συστημικό, ναι. Αν είναι μόνο μια εταιρεία που εξαναγκάζεται να θέλει με έναν τρόπο πληρώσει το προσωπικά. Ναι. Αλλά ποια είναι η επιλογή. Και είναι εναλλακτική, ας πούμε. Ναι, πολλές φορές δεν έχεις εναλλακτική. Και όταν που λέμε και με πελάτες δικούς μας, λαλούν μας το ξεκάθαρα, ότι έτυχε το πράγμα προχτές σε μεγάλη, ξέρω εγώ. Αλλά, εντάξει, θέμα
το θέμα της διακυβέρνησης είναι πολλά πιο τσιχάν κουλτούρας και στείνεις το με πολιτικές και trainings και βλέπεις ότι σε περίπτωση που βρεθούν σε κάποια φάση έτσι, αν μπορούν να βρουν αλλακτική, να το ψάξουν. Επειδή κάποιοι να πούν έτσι είναι, δεν έχουμε άλλο, αλλά αν είσαι με πολιτική μπορεί να έχει επίπτωση εσύ σαν υπαλλήλος. Τουλάχιστον να προσπαθήσεις. Και σιγά σιγά, αν το κάνουν και παραπάνω εταιρείες, να έχει παραπάνω επίπτωση στο λιμάνι και έρχεται η αλλαγή. Σε έναν ιδανικό κόσμο. Αλλά τούτος είναι ο στόχος. Πάμε. Εντάξει, κοιτάμε κάποια παραδείγματα τώρα. Θεωρία στα ξενοδοχεία, στον οικονομικό τομέα. Σκεφτείτε εσείς λίγο να μπορούμε να συζητήσουμε μαζί για να μπορούμε να κάνουμε επιχειρήσεις στην Κύπρο για να μειώσουμε το περιβαλλοντικό και κοινωνικό τους αποτύπωμα. Ας βάλω το άλλο το slide. Ναι, σκεφτείτε ποιους τομείς έχουμε στην Κύπρο. Τι είναι ας πούμε. Τουρισμό, αλούμι, ωραίο. Σκεφτείτε όλους τους τομείς που έχουμε και βάστε κάποιες λύσεις που μπορούν να κάνουν εταιρείες. Και περιβαλλοντικά και κοινωνικά. Σε λεπτό να... εδώ είναι το προηγούμενο. Ναυτιλιακές, ξενοδοχεία, οικοδομικός τομέας. Πλέον τούτο είναι πολλά πιο εύκολο σε σχέση με πριν 20 χρόνια. Με τα φωτοβολταϊκά. Ωραίο. Πολιτικές ισότητας. Πώς το έγραψε. Ωραίο. Και εσύ είναι ένα κομμάτι είναι ESG. Δηλαδή. Εντάξει, πέραν περιβάλλον. Πολλές φορές οι επιχειρήσεις που προβάλλουν τα στρατηγικά, δηλαδή κάθε τομέα που θέλει γεωργία να το πω, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Υπάρχουν διάφορες πολιτικές και έχουν μια σχετική επίδραση στο επίπεδο του. Ναι, και στα γυναίκες άντρες, ας πούμε, σίγουρα ας πούμε εταιρείες μπορούν ή γράφουν ήδη πόσους υπαλλήλους, πόσες γυναίκες έχουν πόσους άντρες και το σημαντικό πλέον που βλέπουν και στις νομοθεσίες και οι επενδυτές και σε management level, σε θέμα στο διαχειριστικό, πώς το λες. Ναι, στο διοικητικό προσωπικό, ας πούμε, μπράβο. Πόσοι γυναίκες, πόσοι άντρες. Αναξιομήσεις προϊόντων, ωραίο. Σε ποια εμπιστοσύνη.
Τι πάει να χρησιμοποιήσει. Α. Ναι, να χρησιμοποιήσει ποιος μπορεί να το κάνει. Γενικά εμείς να... Ναι. Σε αλακία, έχουμε ένα πράγμα που πέρασαν πάρα πολύ πάει. Όλους είναι το που δεν είναι δουλειά. Άρα όμως παλιά, όλοι το ίδιο, θα είναι να το κάνουν, να το μετατρέψουν, να το κάνει άλλο. Ωραία. Όλους αυτό το κάνει, το πρωί να κάνουν στην δουλειά, να το κάνει. Ωραία. Λάβε. Ένα άλλο ενδιαφέρον, ξέρω στην Βάθο τώρα έκανα σε μια μονάδα που παίρνουν τα οργανικά τους απόβλητα σε ένα χώρο, σε ένα μηχανήμα. Και φτιάχνουν βιοαέριο που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για ηλεκτρική ενέργεια. Αλλά είναι τα φανιά που πεταχτήκαν, έμπαση χαμένη. Πρέπει να είναι ηλεκτρικό. Τον Άρα, τέλεια, κάποιος άλλος θέλει να μας πει να απαντήσει που έδωσε. Μεταφορικές. Ωραία. Εντάξει, οι μεταφορικές, νομίζω τα ηλεκτρικά, ναι. Τα ηλεκτρικά, το φτιάξτε μεγάλη επειδή πρέπει να φτιάξουν τις μπαταρίες, είναι άχονα στο περιβάλλον. Αλλά σε θέμα κλιματικής αλλαγής είναι καλή. Δεν έχουμε το τεράστια. Ωραία. Και ας βάζεις τα τελευταία κομμάτια στα αρχαία σας, την οικονομική της βιωσιμότητας. Εντάξει, τώρα μιλήσαμε αρκετά για τις επιπτώσεις που έχουν οι επιχειρήσεις και πώς μπορούν να κάνουν. Τώρα, τι να μπορούν να κάνουν, μπορούν να φέρουν κάποια κέρδη. Πώς. Αυτό το μοντέλο, πώς είναι στη Νέα Υόρκη, και έφτασαν με τον ακριβώς το σκοπό για να δείξει την εταιρεία πώς μπορείς να αποφεληθείς από τις δράσεις που να κάνεις για το περιβάλλον. Δηλαδή, μιλάμε για το risk management, είπαμε, διαχείριση ρίσκου, operational efficiency, να είναι πιο αποδοτικός, management, αν είσαι για benefits στους υπαλλήλους σου, κρατάς, παίρνεις παραπάνω talent στην εταιρεία. Καταναλώηση, ζωικά σημαντικό, μυστικά αναπτές και εξταρρύνει και το innovation, την καινοτομία. Ας πάμε να δούμε κάποια παραδείγματα που λες. Για την εξή ρίσκου, είπαμε ήδη κάποια, αλλά θέλουμε να δούμε κάποια μικρά που διβήσεις. Για παράδειγμα, θα με φάνε 2 εκατομμύρια για pollution stars. Είναι απευθείας κόστος. Ένα το εξηγώ κάπου. Τούτο είναι στην Κύπρο, ιστορίες. Κάποιες ιδέες που έδωσα στο Captain George στην Κύπρο. Εκατομμύρια και ήταν θέμα με διασποράς. Και θέλουν να είναι money laundering. Έτσι φύγε στα συζητήσεις και είχε επίπτωση στην εταιρεία την ίδια θέμα reputation. Λάβαμε ένα γραφικό, είχα λοιπόν ένα γραφικό και το καλοκαίρι που πέρασε είχα δει επίσης ότι κάποιες εταιρείες συνεχίζαν να έχουν τους υπαλλήλους να χτίσουν, ενώ είχαμε 40 βάρια και εκείνοι είχαν πρόσθετα. Και στο κομμάτι της κλιματικής αλλαγής βλέπουμε ότι κάποιες εταιρείες μπορεί να επηρεαστούν από τα καιρικά φαινόμενα, πολλά παραπάνω από άλλες. Είχαμε διακοπές ρεύματος, πλημμυρισμένοι δρόμοι, χαλάσεις και τα ούλα, μπορούν να έχουν επίπτωση στην εταιρεία. Ποια εταιρεία στην Κύπρο μπορεί να επηρεαστεί
Οι άλλοι, μέσα γίνουν. Ναι, παραπάνω από η Γεωργία. Ναι. Καταρχάς και στις φωτιές που πλέον έχουν πολλά παραπάνω οι εγκαταστάσεις οποιαδήποτε εταιρείας πρέπει να είσαι κατάλληλα προετοιμασμένος. Άρα διαχείριση ρίσκου. Αυτή η λογικότητα θα έχουμε ένα παραδείγμα που κάνουμε διαχείριση της ενέργειας. Πριν 20 χρόνια θα βλέπεις καλύτερα. Πλέον τα τεχνολογία αλλάζουν, δείχνουν ότι μειώνουν το κόστος επειδή είναι προς όφελος. Θα είναι κάποια παραδείγματα μπορείς να φέρεις τους καταναλωτές μέσα να συστήσεις σου. Θα είναι μια αρχιτεκτονική τηλεβεσό που είναι zero waste. Ναι, έχω μια σταχούλες. Εν ούλα μέσα σε ένα κουτιά, σου βάζεις εσύ με τα δικά σου και μόνο τους. Για παράδειγμα, φακές, ξέρω εγώ οτιδήποτε τρόφιμα, χωρίς να χρησιμοποιάς συνέχεια πλαστικά. Και βλέπω ότι ένα μικρό μαγαζί, έχει αρκετούς πελάτες που το εκτιμούν τούτο, είναι μια ευκαιρία πλέον. Είναι καινοτομικό. Νομίζω στην λεωφορεία παρουσιά. Παίρνουν που τα ελαιοκρηβεία, είναι που μηνύσκει μετά που κάνουν στο λάδι, κόμπος, και φτιάχνουν λαδάκι να κάνεις το αλέξη, να βάλεις τον πάνω του ουσία. Πάλι, ωραία ευκαιρία. Πιάνεις ένα θέμα που είναι περιβαλλοντικό, είναι επιπτώσια. Και φτιάχνει κάτι που σκοτώνει. Ένας τρόπος που δημιουργάς αξία. Και στο κομμάτι διαχείρισης της παρέλασης, εννοείται ότι η αποδοχή της υπαλλήλωσης σου θα επαιδεία να ζήσεις πολλά μεγάλα. Παρά να του πιάνει τον κατώτατο μισθό, ωράρια, υπερορίες, βλέπουμε έτσι. Έρευνες στο Harvard δείχνει ότι διάχει το πάνω, με πόσο πιο happy ήταν η υπαλλήλωση. Το πρακτήριζαν τον παράδειγμα και πάνω και είχε παραπάνω πληροφορίες. Είναι ένας τρόπος δημιουργίας αξίας στην εταιρεία. Τέλεια. Κλείνουμε σιγά σιγά. Το slide έβαλα το slide να δείτε λίγο τα καθημερινά μας στην εταιρεία. Βλέπουμε που μπορεί να είναι πολλά με πελάτες. Βλέπουμε ότι υπάρχουν μεγάλες ελλείψεις σε δεδομένα. Εμείς μπορούμε να θέλουμε να τους βοηθήσουμε να δείξουμε ότι η ενεργειακή κατανάλωση μειώθηκε ένα χρόνο ή σε θέματα νερού ή αποβλήτων. Δύσκολα να πεις δεδομένα. Να αξιολογήσουμε, ας πούμε, μέτρα συγκεκριμένα πόσα πλαστικά χρησιμοποιήσαμε φέτος. Πολλά δύσκολο. Ενώ θα έπρεπε ήδη να υπάρχει το δεδομένο. Για να μπορεί να δείξει κάτι, είναι καλύτερο. Πρέπει να αφήσεις μια βάση. Δεν είναι θέμα. Οι αφιερίες δεν έχουν ακόμα την αξία που είδες εκεί. Τούτο που συζητήσαμε σήμερα, δηλαδή, αυξάνεις την απόδοση του διαχείριση ρίσκου του ΑΟΛΑ, ακόμα κάποιοι διευθυντές βλέπουν το σαν αγκαρία. Θα σκεφτούν στην ability, υπάρχει την νομοθεσία. Το είναι θέμα. Και ειδικά για τις εταιρείες, οι εταιρείες που σκέφτονται διαφορετικά για τον τρόπο που πάνε σήμερα, είναι να κερδίσουν. Εν τέλει, όταν θα έχεις εταιρεών που είναι στο CSR, θα ακούτε το CSR. Corporate Social Responsibility. Τώρα είναι χρόνια που ήταν η βάση σε κάτι πολλά καλή που θα πούμε τώρα. Το CSR, βασικά σαν εταιρεία, κάνεις μια αιμοδοσία, κάνεις μια διατροφίδευση,
Πάλι στο social media, τέλεια, είναι τέλειο. Ενώ πίσω, καταλαβαίνει το καύσιμο για να κάνει το προϊόν. Σίγουρα είναι έναν καλό βήμα, αλλά πρέπει να φύγουμε από εκείνο και όντως να κάνουμε συστηματικές δράσεις. Γενικά πρέπει να γίνει μια μετάβαση του καλό παιδί στο υπεύθυνο παιδί. Τον που τώρα, δηλαδή, μπράβο μας, είχαμε μια δεντροφύτηση, τέλεια, δεν ξέρω να με κάνεις δεντροφύτηση. Αλλά πρέπει να πάει σε έναν άλλον επίπεδο. Δηλαδή, ξέρεις ότι είσαι υπεύθυνος και οι εταιρείες που φτιάχνουν τα τώρα, μπράβο. Φέτος δεν κατάφερα πιο αυτό. Αλλά μίλησαμε στους suppliers, στους προμηθευτές και του χρόνου να αλλάξει κάτι και να το φτιάξει. Τώρα είναι πολλά πιο ωραίο να δείχνεις ότι και να υπάρχει διαφάνεια στο πώς εξελίχθηκε. Υπάρχει λεπτή γράμμα στο greenwashing. Greenwashing, ακούσετε? Τι σημαίνει greenwashing? Μπράβο. Τέλεια. Εσύ ένα παράδειγμα η Volkswagen πριν χρόνια. Έλεγαν ότι έχουμε πιο καθαρά αυτοκίνητα τώρα, δεν έχουν τόσες εκπομπές και είχα χάσει πάλι κάποια μηχανήματα που όταν έκαναν τα τεστ για να δείξουν ότι να δουν τόσο πιο λιγροί και βάλαν κάποια μηχανήματα που έδειχναν ότι είναι πιο λίγα, αλλά είναι και είχαν δισεκατομμύρια ζήμια. Το πράγμα για να γράψουν τα μηχανικά. Κλασικό παράδειγμα είναι greenwashing. Και που αν είστε πετάδες, είναι πολλά έξω το γράμμα. Την παραμελούμε και μας λέει ναι, μα εμείς είχαμε εκείνος και το πλοίο και είμαστε τέλειοι, κάνουμε το... Όχι, αφού ξέρουμε με όλα τα πόδια μας. Είναι οκ. Απλά πρέπει να φύγουμε που γίνονται. Που ήταν τέλεια. Φυσικά συντάσσουν στρατηγικές, πολλά σημαντικό. Στρατηγική, στόχους, για να μπορείς να φτάσεις στο τέλος. Και αυτό είναι διαφάνεια. Είναι πολλά σημαντικό. Να υπάρχει διαφάνεια. Και κλείνουμε με τούτο. Πάμε πίσω στον Ινδία. Που είναι άνθρωποι ήδη και οι παππούδες μας ήταν παραπάνω. Είχαν το παραπάνω υπόψη τους. Πρέπει να είσαι προσεκτικός. Υπάρχουν κάποια όρια. Πρέπει να το εννοήσουμε μετά. Λοιπόν, είναι ωραίο ένα διάγραμμα που δείχνει πώς ιδανικά πρέπει να σκέφτεται μια επιχείρηση. Όταν κάνεις μια επιχείρηση, είναι όλα αξία για την επιχείρηση σου, αλλά παράλληλα υπάρχουν τα αξία για την κοινωνία, αλλά και για τα παιδιά. Δηλαδή, το λέω, είναι το κομμάτι είναι έξι ακόμα. Φτιάχνει τα αξία για σένα, αλλά για όλους είναι γι' αυτό λέμε τα που πρέπει να χρησιμοποιούμε. Αυτά. Άρα, θα κλείσω το πώς ήταν να σκεφτούμαστε το θέμα του ESG, το περιβάλλον κοινωνία και την κυβέρνηση. Δεν έχουμε χρόνο στο βίντεο. Σε 3 λεπτά έρχεται. Ναι. Τώρα κλείσουμε με ένα βίντεο που δείχνει ακριβώς το που είπαμε τώρα, 10 λεπτά. Να το βάλω πάνω. Ναι. Εντάξει, τώρα το βίντεο θα ανοίξω. Τούτοι είναι δύο Γάλλοι που φτιάξαν τα πούτια. Τα βέζια, ξέρετε. Βέζια, βάζουν. Ναι, α, ναι, ξέρεις τα. Και τούτα όλα που κάνουμε σήμερα είναι μέσα στο οικονομικό τους μοντέλο. Εντάξει, πάμε να δούμε. Ήχο να έχουμε.
Ωραίο μου, μιλούσα να δείξω τα παπούτσια για και σαν μερίδα. Πολύ. Θα γίνω βάλω από το. Δεν έχει. Δεν έχει. Πέντε. Digamos. We spent 3 days off the work. They were pale and tired. The factory was clean, and the working conditions seemed very good. Everything went down the others until we asked to see the living bodies. At first, very confused, but after seeing and evaluating the results, we found ourselves in a 25 square meter room where 32 Chinese workers sitting together, stacked in 511 beds. And in the middle of the room, only the hole that served both the shower and the toilet. On that day, we realized the globalization had gone wrong. These workers were making the clothes we were wearing every day, clothes that people knew of families or friends were wearing every day. Something had really gone wrong. In 2003, big companies were already throwing around concepts like moving on. There was full talk, with no real action to back it up. Meanwhile, moving workers was protocol, we just started as they called the first brand of Fairfax, was making orange juice, tea, rice, coffee, and chocolate, working directly with users and farmers around the world. Largely, the corporations would work for it, and for us, it was a revelation. We saw firsthand how Fairfax changes become, making it a little different, more balanced, more crucial for exchanges between producers and customers. So after working for international corporations and forces on moving back to Paris, but instead of diving into the internet like the rest of our generation, we thought we should try and reclaim the product, but not just any product, but the most symbolic object of our generation. We wanted to start, and we built it different. And we started to that object is going to be new product. So why sneakers? Because we love them. We're wearing sneakers every day, and as a consumer product, still as symbol of our generation. We were the ones wearing sneakers in the 90s, when they became massive popular and went from small scales to the streets. But this is also one of the most interesting products on the economy level, because it concentrates the most advertising spending. Actually, fiction have taken over reality. When you buy a pair of sneakers from a big brand, 70% of its cost goes to advertising and communication, and only 30% goes to raw material and production. That's what Beja is all about. We thought if we do advertising, we could make sneakers that were 5 times more expensive to use, yet still offer them at the same retail price as the brand. We allocated advertising resources to production, raw materials, and the people who make the sneakers. Producing sneakers in a respect the environment, sneakers in greater economic justice, simply by removing advertising from the equation. Sounds great, right? So here we are. In 2004, the 25 years old, we have no money, but we want to try. Lucky enough to have loving families. Lucky enough to have a good educational background. So if we don't do the try, we will. Worst case, we fail. But we still have a place to be and a chance to start over. So we fly to Brazil, because it's a country that has all the raw materials we need and factories that protect the workers. And it's a country where everything seems possible. A country that welcomes with open arms those who are willing to try. The purpose of this trip is to break down the sneaker and start over from the raw material all the way to finished product and try to change each production stage to have a positive impact on the environment and society. So we end up in the Amazon area forest with the setting arrows. Those are communities that live in and from the forest, without disturbing, without cutting trees down. They're trying instead to live in our limits. And we start working with them. At first, it's a bit complicated. We put those who barely speak Portuguese, and we are in the middle of the jungle. Every day it gives us 1,000 reasons to lose hope, but we keep going. We explain and want to create an incredible product, and make it differently, and they trust us. Day after day, we learn to work together. And this hard worker, the harvest from the rubber trees, becomes the cornerstone of our sneaker. It represents
40% of all silver stalls in the United States. Then we leave for the Brazilian Nordeste via the Atlantic coast, a very arid and poor part of the year. It's hard for anything to grow. This is exactly where we have organic cotton producers. Expo Incorporated, 35 producers supported by the local NGO. In fact, they grow organic cotton without fertilizers or pesticides. It's more than just organic, it's agroecological. Conventional agriculture uses chemicals and damage the soil over the long term. In Brazilian Nordeste, we discovered the principles behind agroecology. It makes the soil richer after the harvest instead of farming. In the first contract, we paid twice the market price. They didn't understand. They thought it was fair. They called it that. This is local, crazy crap. But the family agrees, and we bought 3 tons of organic cotton, and the unit in upper of first years. 3 tons of organic cotton, but according to certain principles, we pay for crops and lands at a price set in the 3-year contract. In other words, when they plant the cotton seed, they already know how much they're going to sell one kilo. We keep following the production path and find ourselves in the south of Brazil in the Porto Alegre secret factory. It's developed region similar to Europe with strong social rights. The workers do reasonable hours, and 80% of them are unionized. That's where we decide to manufacture our sneakers. After that, the fourth step of the transformation in the suburbs of Paris. So we need to do a social integration organization that's eventually becomes all the provider, meaning they receive the containers, sell the sneakers, take care of all online store, and dispatch the shoes all over the world. Obviously, it was a bit difficult at first. We had to spend a lot of time on the ground and invent everything together. But over the years, they've become an incredible partner, and we continue to grow together. We keep going, and a few years later, we decided to launch leather sneakers. Not with regular leather, but leather time is a vegetable process. At the same time, the factory in São Paulo, we developed a kind of fabric that's entirely made from recycled plastic bottles. It's called bean-mesh, and it's expensive than the regular materials used in the machine. The plastic bottles are picked up from the trees of Rio and São Paulo before being crossed into plates. Then they ship to a Brazilian factory where they turn the plates into fiber. This is the heart of Bejan, connecting great projects to one another. In 2005, Stella first sneakers and made a success. The production department stores provided right away, and stores started calling from all over the world. The adventure becomes a business. Data grows. 10 years later, we had a team of 60 people in the office of Brazil and other France. We sell 50 countries around the world. So more than 2 million pairs of sneakers annually, and we sell for much. But we have roots in several worlds: fashion, fair trade, organic farming, design, social inclusion, factories, travel, cotton fields, dancing. But there's becoming threats in everything we do, transparency. This is the meaning of Beja. In Portuguese, Beja means look. In our minds, it means look through your sneakers, look what's beyond. Eventually, we realized that even though we make a very transparent product, we negotiated the impact. The company itself was not transparent enough. We felt we needed to change Beja from the inside out. So we started changing our suppliers. For instance, we choose banks that have blue branches in tax havens, and we changed our power supplier to Penco, who provides green electricity collected from small independent producers. In 2009, we started posting all the limits on the Beja website. Everything we do wrong, we post it. We publish everything, and we love it. And that's precisely what we're going to continue doing in our future projects. Keep improving step by step and stay faithful to what we are and to what we'd like to see happen in the world. We love this transparency that drives us to a little better each time. Because changing the world has become a buzzword. Even Google or Amazon use it every day. Instead of trying to change the world and the people in it, we stick to what we believe in, being even more transparent, improving the consistency of our project, and make solutions happen. And instead of trying to convince everybody, we're talking ourselves.
terminada la cosa chiaramente oggi, come sono la sicuro che anche la possibilità l'anno sbaglio. C'è il rischio che si sta avendo una direzione di stati crisi e non stati crisi, ma vedere che ci sia una aspetto una crisi cosa serve crisi. L'importante è che la quasi una questo risultiamo. Alla parte politica, politica, no. Quindi c'è fuori, politica crisi culturale, la buona, appena la programma, assieme alle che devono costruire. Visualize as the one reason here. Sì, quello soltanto via, sì. Or this is starting amen.